Εγώ να πω έναν ποίημα μου το οποίο έχω αφιερώσει στην ποίηση. Το τι σημαίνει για μένα η ποίηση, το πόσο να αγαπώ φαίνεται. Την ποίηση. Είναι κάτι που φαίνεται. Κάρτε τα συμπεράσματα σας ύστερα που θα ακούσετε τον ποίημα. Ήδη τα έχουμε βγάλει. Όσες αγάπες έκαμα, μητσής ένα σε φέρει, ήρθαν τώρα και μπήξα μου μες στην καρκιά μαχαίρι. Του τα αρέσκω μου πολλά. Επειδή είναι το ίσιο. Το άλλο... 15 σύλλαβα τα ομοιοκατάληπτα το είναι 15 σύλλαβα. Και το άλλο είναι 15 σύλλαβα, Κυριακού. Το ξέρω, αλλά είναι ζευγαροπλεχτή. Δεν είναι τσουτζαχαν τούτο που είπες τώρα. Το άλλο να με ρωτάς εμένα αν έχει περί του μαστορκάν πάνω του. Έχει μαστορκάν, αλλά την καταλάβει όποιος αν είναι. Καταλάβουν την, άμα το τονίσεις σωστά, Κυριακού, καταλάβουν το. Η μορφωμένη μόνο. Όχι. Άμα το τονίσεις σωστά, καταλάβετε. Είτε μπλεχτόν είναι, είτε σταυρωτόν είναι. Άμα ξέρει να το τονίσεις σωστά, γίνεις και σε κατανοητός. Αυτή είναι η μεγάλη ποιήμα. Δεν είπα ποιήμα μου στο ράτζι να μου πει ένας, δεν το καταλάβω. Μα έτσι πάει για σένα και για ξέρω εγώ. Λέω ότι μου αρέσει που λέμε να τούτα. Τέλος πάντων, να πούμε για την ποιήση. Όσες αγάπες έκαμα μητσής ένας σε φέρει, ήρθαν τώρα και μπήξα μου μες στην καρκιά μαχαίρι. Μπράβο. Για τη χαρά, τον έρωτα, την νιώτην και ευτυχία, είχα τα στήθη μου κλουβίν και ανοίξα συγκεφία. Επέφταν μες στα αγκάλια μου για να σας νουρίσω. Και έκλαψα και αναστέναξα, μάνε στραφήκαν πίσω. Γιατί να μου βαώσουσιν κατά μουτρα την πόρτα, να ρίξω τα φτεσίματα στη μαύρη μου τη σόρτα. Το κρίμα μόν και κόφκουν το πουφίαν άρον άρον και μείνα μαύρο κούκκουφος να καρτερώ το χάρον. Τι ωραίο. Να τε στιμάσω. Μη κακό. Τερκάζει τέτοια κρίση. Κάλιο βοβός κοντά και δά και η γλώσσα μου να λύσει. Η νιώτη καταλάβω το. Άμα γεράσεις φεύκει και πάει μίλια μακριά και ούτε ξανακοντεύκει. Σίγουρα. Μα τη χαρά, τον έρωταν, ότσε την ευτυχία, ποιος δαίμονας τες άγκρισε χωρίς καμιά αιτία. Ωραίο, πολλά. Μια μόνον εκοστέρκασε. Κι έχω την πάντα πρώτη. Να λάθει η αχατήριν της και την ψυχή μου θκιώτη. Ποτέ τη σε με πίκρανε, με ξέρειν αγκρισμένη. Γιόντον αρκάς την έπλωσε μέσα μου ριζωμένη. Στα μονοπάθια της ζωής, ούσε τσαρέξω μπόρες, στέκει για μέν, παριορκάς τες δύσκολες τες ώρες και παρπατάς τα γεραθιά μητά μου. Τέγκιν, τέγκιν, το όνομα της εμπίση. Ο ήλιος που μου φέγγει πόντι να αλλάσω να μου θκιούν της γης τα τόσα πλούτη και γλέπω την και σέπω την μεν τζαν κρυστή και τούτη. Μπράβο Αντώνη, μπράβο Αντώνη. Μπράβο. Έμεινα κίνητη να σας παρακολουθώ. Ακούτε λίγο. Αυτό είναι. Να και εμένα δεν με συγκινούν τα πλούσια σαλόνια. Η φύση νιώθω να μου θκιά ευτυχισμένα χρόνια. Πάω κοντά στη θάλασσα που σμίει με το χώμα και είμαι πολλά περίεργη για το δικό τους χρώμα. Η θάλασσα είναι άχρωμη και ο ουρανός διά της που τα δικά του χρώματα και τούτη ομορφιά της. Λαλούμε πως εγγαλανεί, μα κάποτε εσκούρα που συννεφιάζει ο ουρανός γίνεται μουζούρα. Καταλάβεις τι σημαίνει μουζούρα? Κατάλαβα, κατάλαβα. Όμως, Κυριακού μου, για την αλμύρα της και την αξία που έχει, βουρούν την ούλη και φτωχοί και εκατομμυριούχοι. Αλλά αν πω για την ξηρά, εν άλλες οι χαρές της, που δώρησεν ο πλάστης μου τες πλούσες ομορκές της, προπάντων μες την άνοιξη, Μάρτιν, Απρίλη, Μάη, τους μήνες της τους δροσερούς το πλάσμα να μα πάει, παθίζουν όλα τα δέντρα, τα χόρτα και τα αγκάθια και σχηματίζουν πίνακες τέχνης μες τα χωράφια. Κι άμε θα πει ο άνθρωπος χωρίς αμφιβολία πως ο Θεός επίσεν τα πάντα εσοφία.